Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην ενότητα Social της ενημερωτικής ζώνης του καναλιού 6. Στη σημερινή εκπομπή έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας μια κυρία από τον εκπαιδευτικό χώρο της εκπαίδευσης της Ξάνθης, με την οποία θα συζητήσουμε καταρχήν ένα ζήτημα το οποίο απασχόλησε αρκετά τους πολίτες στη χώρα μας και αναφερόμαστε φυσικά στο θέμα των θεματικών εβδομάδων στα σχολεία της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, όχι μόνο του νομού μας, αλλά ολόκληρης της χώρας. Μαζί μας λοιπόν είναι η κυρία Λεμονιά Τσεκούρα. Κυρία Τσεκούρα, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Η κυρία Τσεκούρα είναι εκπαιδευτικός νομικός, υπεύθυνη του Συμβουλευτικού Σταθμού Νέων της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Ξάνθης. Νομίζω ότι το είπα σωστά ολόκληρο, έτσι. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν να γνωρίσουμε λίγο τον φορέα που εκπροσωπείτε. Είστε υπεύθυνοι του Συμβουλευτικού Σταθμού. Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια για το θεσμό που εκπροσωπείτε? Πολύ ευχαρίστως. Ο θεσμός του Συμβουλευτικού Σταθμού Νέων στην Ξάνθη είναι ένας θεσμός σχετικά πρόσφατος. Λειτουργεί από το 2012. Βασικός στόχος αυτού του φορέα είναι να προάγει την ψυχοκοινωνική υγεία των μαθητών και μαθητριών, όπως λέμε. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Αυτό σημαίνει ότι υποστηρίζουμε εμείς οι υπεύθυνες και οι υπεύθυνοι των συμβουλευτικών σταθμών κάθε δράση στο σχολείο η οποία έχει στόχο να αποδυναμώνει κάποιες ανησυχητικές συμπεριφορές, όπως το σχολικό εκφοβισμό, κάποιες άλλες ρατσιστικές συμπεριφορές, το άγχος, τις κακές σχέσεις μεταξύ των μαθητών, μεταξύ τους ή άλλων μελών της σχολικής κοινότητας, όπως είναι εκπαιδευτικοί με τους γονείς ή εκπαιδευτικοί μεταξύ τους. Παρεμβαίνετε γενικώς? Ναι. Για το καλύτερο, ελπίζουμε. Επίσης, υποστηρίζουμε μαθητές, μαθήτρες και τις οικογένειές τους όταν αντιμετωπίζουν κάποια ιδιαίτερα προβλήματα. Έχουμε δηλαδή διασύνδεση με φορείς στην Ξάνθη που παρέχουν, δημόσιους φορείς, που παρέχουν υπηρεσίες ψυχικής υγείας και παραπέμπουμε εκεί μαθητές και μαθήτριες που το χρειάζονται. Πάντα σε συνεννόηση με τους γονείς τους, εννοείται. Φαντάζομαι. Τώρα, πώς εμπλέκεται ο Συμβουλευτικός Σταθμός Νέων με όλη αυτή την ιδέα της θεματικής εβδομάδας στα γυμνάσια? Ο Συμβουλευτικός Σταθμός Νέων είναι ένας από τους υποστηρικτικούς φορείς, άλλος είναι το Γραφείο Σχολικών Δραστηριοτήτων και βέβαια οι σχολικοί σύμβουλοι. Εμπλεκόμαστε υποστηρικτικά και συμβουλευτικά. Μπορούμε δηλαδή να προτείνουμε στα σχολεία κάποιες δράσεις που μπορούν να υλοποιήσουν, αν μας ρωτήσουν κιόλας. Μπορούμε να υλοποιήσουμε οι ίδιοι κάποιες δράσεις, αλλά την ευθύνη την αποκλειστική για τον τρόπο που θα υλοποιηθεί η θεματική εβδομάδα την έχει ο Σύλλογος Διδασκόντων. Σε κάθε σχολείο, ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε σχολείου δηλαδή. Εσείς είστε επικουρικά δηλαδή δίπλα τους, αν σας χρειαστούν, θα σας φωνάξουν. Τώρα, επειδή έχει γίνει πολλής λόγος, να ξεκαθαρίσουμε λίγο το θέμα. Τι είναι αυτή η περιβόητη θεματική εβδομάδα που κάποιους γονείς τους έχει τρομάξει? Λες και έρχεται ο Αντίχριστος ένα πράγμα. Τι ακριβώς είναι αυτό? Είναι κάτι το τόσο τρομακτικό, είναι κάτι το τόσο που για πρώτη φορά γίνεται, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ τίποτε παρόμοιο? Τι ακριβώς είναι? Βασικά, οι δράσεις που υλοποιούνται μέσα στη θεματική εβδομάδα συνήθως γίνονται απλωμένες κατά τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς, βέβαια από εκπαιδευτικούς που έχουν ευαισθησία και τις υλοποιούν αυτές τις δράσεις. Αυτή τη φορά έχουμε μία υποχρεωτική την είσοδο ενός θεσμού, ο οποίος είναι υποχρεωτικό στα σχολεία, δηλαδή για το δεύτερο τετράμηνο της σχολικής χρονιάς, κάθε γυμνάσιο της Ελλάδας οφείλει να επιλέξει μία εβδομάδα και κατά τη διάρκεια όλης αυτής της εβδομάδας, τα πρωινά, μέσα στο ορολόγιο πρόγραμμα, θα υλοποιούνται κάποιες δράσεις, δραστηριότητες, πάνω σε συγκεκριμένα θέματα που έχουν δοθεί από το Υπουργείο. Ουσιαστικά αυτές οι δράσεις είναι μια συμπίκνωση των όσων έτσι κι αλλιώς γινόταν μέσα σε όλο το εύρος της σχολικής χρονιάς. Σε ένα μεγάλο βαθμό, αρκετά σχολεία υλοποιούσαν τέτοιες δράσεις. Δράσεις για τον εθισμό, δράσεις για τα στερεότυπα φύλου, δράσεις για τη διατροφή. Εννοείται ότι υλοποιούσαν και μάλιστα μέσα στα μαθήματα. Υπάρχουν δηλαδή μαθήματα στην ύλη των οποίων υπάρχουν αυτές οι θεματικές ενότητες. Κάτι τώρα εδώ, έτσι όπως το λέτε, που θέλω να το σχολιάσουμε. Τα παιδιά σε αυτές τις εβδομάδες, επειδή σαν εβδομαδιαία δράση, ας πούμε, δεν έχει ξαναπροσωπεί. Μπορεί να ήταν απλωμένες αυτές οι δράσεις μέσα στο σχολικό πρόγραμμα της χρονιάς, αλλά συγκεκριμένα έτσι μία εβδομάδα, όπως το είπατε πριν, στο δεύτερο τετράμηνο του έτους, δεν έχει ξαναγίνει. Σε αυτή την εβδομάδα, τα παιδιά τώρα θα πηγαίνουν. Καταργείται το ορολόγιο πρόγραμμα, θα πηγαίνουν, χωρίς τσάντες, δεν θα κάνουν μάθημα, γιατί καταλαβαίνετε ότι πολλοί γονείς έχουν και
τον δισταγμό ότι αυτή την εβδομάδα δεν θα γίνουν καθόλου μαθήματα. Θα υλοποιούνται βέβαια αυτές οι δράσεις, αλλά μάθημα δεν θα γίνεται. Ουσιαστικά θα είναι μια χαμένη εβδομάδα για τα μαθήματα των παιδιών τους. Τι θα ισχύει σε κάθε σχολείο? Η αλήθεια είναι ότι η εγκύκλειος αφήνει τα σχολεία αρκετά ελεύθερα να αποφασίσουν με ποιον τρόπο θα υλοποιήσουν την θεματική εβδομάδα. Υπάρχουν δύο εναλλακτικές. Η πρώτη είναι το σχολείο να προσαρμόσει το ορολόγιο του πρόγραμμα, να το αλλάξει, μπορούμε να πούμε, και στη θέση του να υλοποιήσει κάποιες δραστηριότητες, οι οποίες μπορεί να είναι μικρά βιωματικά εργαστήρια ή να καλέσει φορείς εξωτερικούς εκτός του σχολείου για να συζητήσουν με τα παιδιά για θέματα διατροφής, ας πούμε, ή θέματα άλλα ψυχικής υγείας ή οτιδήποτε, εφηβείας. Ή να παρακολουθήσουν μια ταινία και να συζητήσουν μετά για την ταινία αυτή. Ένας άλλος τρόπος που μπορεί ένα σχολείο να προσεγγίσει τη θεματική εβδομάδα είναι, κρατώντας το πρόγραμμά του ως έχει, ο κάθε εκπαιδευτικός ή κάθε εκπαιδευτικός που μπαίνει μέσα στην τάξη να χρησιμοποιεί το μάθημά της σαν βάση για να διασυνδέσει το μάθημα με τα θέματα της θεματικής εβδομάδας, σαν προέκταση, ας πούμε, του μαθήματος. Μάλιστα. Τώρα, αυτά τα θέματα με τα οποία θα ασχοληθεί η θεματική εβδομάδα, ποια είναι αυτά τα θέματα με τα οποία θα ασχοληθούν οι μαθητές και οι μαθήτριες και ποιες υποενότητες είναι από αυτά τα θέματα που απευθύνονται στους μαθητές, ποιες ενότητες απευθύνονται στους γονείς και ποιες στους εκπαιδευτικούς. Γιατί υπάρχει μια σύγχυση εδώ πέρα. Όλοι νομίζουν ότι όλα είναι για τους μαθητές. Όλα ό,τι προβλέπει αυτή η θεματική εβδομάδα. Αλλά από ό,τι καταλαβαίνω δεν είναι όλα για τους μαθητές. Έτσι, όχι, δεν είναι. Κατά τη διάρκεια αυτής της εβδομάδας, τα απογεύματα, μπορεί το σχολείο να οργανώνει κάποιες συναντήσεις με γονείς και εκεί πέρα να συζητιώνται κάποια θέματα που βέβαια πατάνε πάνω στους βασικούς άξονες της θεματικής εβδομάδας, αλλά απευθύνονται στον ενήλικο κόσμο, ας πούμε, της σχολικής κοινότητας, τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς δηλαδή. Οι τρεις βασικοί άξονες, τα τρία βασικά θέματα, είναι, το πρώτο είναι η διατροφή, το δεύτερο είναι οι εθισμοί και η πρόληψη των εξαρτήσεων και η τρίτη θεματική ενότητα είναι οι έμφυλες ταυτότητες. Η κάθε θεματική ενότητα από αυτές έχει κάποιες υποενότητες. Τώρα το απόγευμα υπάρχουν κάποιες άλλες θεματικές για τους γονείς. Παράδειγμα, στην πρώτη ενότητα για τη διατροφή, μια συνάντηση με τους γονείς θα μπορούσε να έχει θέμα ασθένειες οι οποίες εξαρτώνται από τη διατροφή μας. Διατροφοεξαρτώμενες ασθένειες. Ή κάποιες διατροφικές διαταραχές στην εφηβεία, που είναι σοβαρά θέματα που απασχολούν πολλές οικογένειες, η νευρική ανορεξία. Τώρα, για το θέμα του εθισμού, στις απογευματινές συναντήσεις θα μπορούσε να υπάρξει το θέμα πώς η οικογένεια μπορεί να βοηθήσει ένα νέο άτομο να αποφύγει εθισμούς και εξαρτήσεις. Στο τρίτο τώρα θέμα, στη θεματική ενότητα για τις έμφυλες ταυτότητες, μία από τις θεματικές η οποία θα μπορούσε να απευθυνθεί σε γονείς είναι η ομοφοβία και η τρανσφοβία στο σχολείο και η αντιμετώπιση της. Αυτό δεν θα μπορούσε να απευθύνεται στους μαθητές? Όχι, υπάρχει σαφής διαχωρισμός. Η τρίτη θεματική ενότητα, δηλαδή οι έμφυλες ταυτότητες, έχει υποενότητες, οι οποίες κάποιες απευθύνονται στους εκπαιδευτικούς και γονείς και κάποιες απευθύνονται στους μαθητές και μαθήτριες. Επειδή θέλω να το υπογραμμίσουμε αυτό, γιατί ο περισσότερος ντόρος έγινε ακριβώς γι' αυτό. Δηλαδή, όπου διάβασα και είδα σχόλια ή άκουσα ανθρώπους που έχουν ενστάσεις, η ένσταση ήταν δηλαδή θα μιλάνε στους μαθητές για την ομοφυλοφιλία, την τρανσφοβία, την ομοφοβία κτλ. Όχι, από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι. Τα θέματα αυτά αφορούν συναντήσεις, οι οποίες θα απευθύνονται αποκλειστικά σε γονείς και εκπαιδευτικούς. Επιπλέον, η κάθε σχολική μονάδα είναι ελεύθερη να αποφασίσει σε ποιο βαθμό θα ασχοληθεί με την κάθε θεματική ενότητα. Αφήνει δηλαδή, υπάρχει αρκετά μεγάλη ελευθερία. Και επαναλαμβάνω ότι στο θέμα ειδικά των έμφυλων ταυτοτήτων που δημιούργησε νομίζω και την... Φυσικά τώρα, δηλαδή, τα διατροφικά και οι εξαρτήσεις δεν νομίζω ότι έχει κανείς αντιρρήσεις σε αυτά. Αν και νομίζω, αν με ρωτούσατε, η δεύτερη θεματική, η θεματική για τις εξαρτήσεις, για μένα θα ήταν πιο δύσκολο να την προσεγγίσω στην τάξη από ότι οι έμφυλες ταυτότητες. Ναι, αλλά όχι και στην κοινωνία. Και η κοινωνία φαίνεται να έχει το πρόβλημα παρά η τάξη. Κοιτάξτε, η τρίτη θεματική έχουμε, ας πούμε, τις έμφυλες ταυτότητες.
Υπάρχει ειδική ενότητα στην οικιακή οικονομία για τις διαφιλικές σχέσεις. Στον επαγγελματικό προσανατολισμό διδάσκαμε χρόνια τα στερεότυπα φύλου. Πώς βλέπουμε τον συνάνθρωπό μας. Οι φιλόλογοι στη γλώσσα και τη λογοτεχνία προσεγγίζουν πάντα τις διαφιλικές σχέσεις. Στην ιστορία είναι θέματα δηλαδή που έχουν απασχολήσει τους εκπαιδευτικούς περισσότερο. Μάλιστα. Τώρα, εδώ πέρα θεωρείτε ότι υπάρχουν σημεία που προβλημάτισαν περισσότερο τους εκπαιδευτικούς σε αυτή τη θεματική εβδομάδα, σε αυτές τις ενότητες, και ποια είναι αυτά? Η εικόνα που έχω εγώ είναι ότι οι εκπαιδευτικοί προβληματίστηκαν ιδιαίτερα μόλις λάβαν την εγκύκλιο, γιατί τη λάβανε σε ένα χρονικό σημείο το οποίο δεν άφηνε πολλά περιθώρια προγραμματισμού. Ήταν δηλαδή ακριβώς πριν τα Χριστούγεννα. Μετά τα Χριστούγεννα είχαμε 1 ή και 2 εβδομάδες εκτός σχολείων λόγω του χιονιά. Οπότε οι εκπαιδευτικοί είδανε την εγκύκλιο μέσα Ιανουαρίου και είχε καταληκτική ημερομηνία υποβολής των σχεδίων 3 Φεβρουαρίου, νομίζω ήταν η πρώτη. Βέβαια δόθηκε παράταση, αλλά φανταστείτε, ένας εκπαιδευτικός ο οποίος ή η οποία έχει ήδη κάνει τον προγραμματισμό του για τη χρονιά και μπορεί να έχει προγραμματίσει και σχετικές με τη θεματική εβδομάδα δραστηριότητες, να τις έχει κάνει ήδη. Να τις έχει υλοποιήσει δηλαδή. Να τις έχει υλοποιήσει. Ξαφνικά του έρχεται μία εγκύκλιος η οποία χρειάζεται αρκετό προγραμματισμό από τη σχολική μονάδα και πρέπει να γίνει και γρήγορα. Σίγουρα τους προβλημάτισε. Επιπλέον, κάποιοι εκπαιδευτικοί, η αλήθεια είναι ότι προβληματίστηκαν στο κατά πόσο μπορούν να προσεγγίσουν τέτοιου είδους θέματα. Αυτή ήταν η πρώτη εικόνα. Σε αυτό έχει γίνει πολύ θόρυβος επίσης, ότι κατά πόσο, ιδίως για την τρίτη θεματική ενότητα με τον τίτλο Έμφυλες Ταυτότητες, αν οι εκπαιδευτικοί είναι έτοιμοι να προσεγγίσουν τέτοια θέματα και τι πιστεύετε πάνω σε αυτό? Κάποιοι εκπαιδευτικοί, αρκετοί εκπαιδευτικοί σε κάθε σχολείο, είναι έτοιμοι να προσεγγίσουν αυτά τα θέματα και σας είπα για ποιους λόγους. Γιατί τα έχουν διδάξει. Τα έχουν δουλέψει δηλαδή. Τα έχουν δουλέψει είτε σε προγράμματα αγωγής υγείας, είτε στην οικιακή οικονομία, στον επαγγελματικό προσανατολισμό. Τώρα μου έρχονται κάποια. Σαν παραδείγματα, ας πούμε. Σαν παραδείγματα. Μπορεί να υπάρχουν και άλλα μαθήματα. Φυσικά. Κάποιοι εκπαιδευτικοί όμως δεν τα έχουν δουλέψει αυτά τα θέματα. Δεν μπορώ να πω ότι όλοι οι εκπαιδευτικοί έχουν διδάξει αυτά τα μαθήματα ή είναι φιλόλογοι και έχουν κάνει αντίστοιχες ενότητες. Αυτούς τους εκπαιδευτικούς τους άλλους, ειδικά φανταστείτε, ας πούμε, ένας μαθηματικός, μία μαθηματικός. Είναι δύσκολη η προσέγγιση αυτών των θεμάτων γιατί δεν έχει καταπιαστεί με αυτά. Όμως, από την άλλη, πάντα υπάρχει άλλος εκπαιδευτικός μέσα στο σχολείο, ο οποίος μπορεί να βοηθήσει και να στηρίξει. Οπότε υπάρχει λύση και σε αυτό, δεν υπάρχουν αδιέξοδα σε αυτό το πράγμα. Αδιέξοδα δεν υπάρχουν, γιατί και το ΙΕΠ δίνει αρκετό υλικό, το οποίο απευθύνεται και ιδέες, οι οποίες απευθύνονται και σε αυτούς τους εκπαιδευτικούς. Για παράδειγμα, οι μαθηματικοί του σχολείου μπορούν να οργανώσουν ερωτηματολόγιο πάνω στη διατροφή των μαθητών και να βγάλουν πινακάκια, ποσοστά. Κάπως να προσαρμόσει ο καθένας στο δικό του αντικείμενο αυτή την ενότητα. Ναι, ο χημικός θα μπορούσε να ασχοληθεί με τις ετικέτες των συσκευασιών, με τα συστατικά των τροφίμων. Υπάρχουν δηλαδή θέματα τα οποία διευκολύνουν τους εκπαιδευτικούς. Τώρα, επειδή υπήρξαν αντιδράσεις σχετικά με συγκεκριμένες υποενότητες που αφορούν στον τρίτο θεματικό άξονα, θέλω να πάρουμε λίγο τις υποενότητες της εγκυκλίου με τη σειρά και αν μπορείτε να δώσετε κάποιες διευκρινήσεις. Καταρχήν, να ξεκινήσουμε με την υποενότητα το βιολογικό και κοινωνικό φύλο. Δηλαδή, άλλο είναι το βιολογικό και άλλο το κοινωνικό φύλο, και μην έχετε την εντύπωση του ότι ξέρετε μέσα από την εκπαιδευτική κοινότητα, γιατί τώρα ουσιαστικά απευθυνόμαστε στην υπόλοιπη κοινωνία που δεν αντιλαμβάνεται ή δεν έχει επαφή με τέτοιες έννοιες. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι είναι άλλο το βιολογικό φύλο και άλλο το κοινωνικό φύλο. Βιολογικό φύλο είναι ο διαχωρισμός των ειδών σε αρσενικό και θηλυκό με βάση βιολογικά χαρακτηριστικά, ανατομικά, ορμόνες, χρωμοσώματα, όλα αυτά. Το κοινωνικό φύλο είναι κάποια άλλα χαρακτηριστικά, τα οποία είναι είτε ψυχολογικά, είτε κοινωνικά, είτε και πολιτισμικά, τα οποία η κοινωνία θεωρεί ότι αρμόζουν στα δύο φύλλα. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό μπορεί να είναι διαφορετικό από κοινωνία σε κοινωνία και από εποχή σε εποχή. Μάλιστα. Και όταν λέμε, ίσως να σας δώσω και ένα παράδειγμα, όταν λέμε ότι είναι άλλο το κοινωνικό και άλλο το βιολογικό φύλο, εννοούμε ότι, για παράδειγμα, ένα αγόρι το οποίο επιλέγει στο σχολείο να βοηθήσει στη θεατρική παράσταση, ράβοντας, ας πούμε, τα κοστούμια ή σιδερώνοντας κάποια υφάσματα. Αυτή η ενασχόληση, η οποία μπορούμε να πούμε ότι είναι παραδοσιακά γυναικεία, δεν το κάνει λιγότερο αγόρι βιολογικά. Είναι
Άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Ακόμα και αν σιδερός παραμένει αγόρι. Ακριβώς αυτό. Ακριβώς. Όσο και αν ακούγεται περίεργο, παραμένει αγόρι. Ωραία. Λοιπόν, η δεύτερη υποενότητα στην υποενότητα, αποδόμηση έμφυλων στερεοτύπων. Εδώ και αν έγινε λίγο πανικός, γιατί τα στερεότυπα του φίλου μας ενοχλούν και μιλάμε για αποδόμησή τους. Γιατί πρέπει να βγάλουμε τα στερεότυπα γενικότερα από την εκπαίδευση. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτό καταλαβαίνετε. Είναι μια προσπάθεια να αποδομήσουμε καταρχήν τα έμφυλα στερεότυπα και κατά δεύτερο λόγο, από ό,τι καταλαβαίνω, τα στερεότυπα γενικώς. Γιατί αυτό το πράγμα γίνεται? Καταρχήν, σύμφωνα με το βασικό νόμο για την εκπαίδευση του 85, το 1566, ένας βασικός στόχος της εκπαίδευσης είναι να βοηθήσει στην ολόκληρη ανάπτυξη της προσωπικότητας των μαθητών και μαθητριών. Αυτό δεν μπορεί να γίνει με στερεότυπα, γιατί οι στερεότυπα, κακά τα ψέματα, έχουν μια λίγο αρνητική χρειά. Γιατί αποτελούν γενικεύσεις, οι οποίες δεν βασίζονται σε εμπειρική γνώση, αλλά σε κάποιες αντιλήψεις οι οποίες υπάρχουν. Δεν εννοούμε ότι τα στερεότυπα είναι όλα λάθος. Κάποιες αντιλήψεις δηλαδή παγιωμένες, όλες είναι λάθος και πρέπει να τις εξαφανίσουμε. Όχι. Απλά σε όλα τα επίσημα μαθήματα κιόλας του σχολείου, λέμε ότι τα στερεότυπα πρέπει να τα προσεγγίζουμε πάντα με κριτικό μάτι. Να μην τα δεχόμαστε δηλαδή έτσι. Και κάποια που τα δεχόμαστε τα επιβεβαιώνουμε, αυτά που δεν δεχόμαστε τα απορρίπτουμε. Ακριβώς. Ακριβώς. Και όταν λέμε για αποδόμηση στο σχολείο των έμφυλων στερεοτύπων ή των στερεοτύπων φύλου, το έμφυλο είναι λίγο καινούργιος όρος και λίγο τρομάζει. Η αλήθεια είναι ότι θα το ξέρουν και οι περισσότεροι. Ναι. Παρότι είναι κάτι το οποίο το γνωρίζουν στην πράξη, απλά η ορολογία είναι καινούργια. Ναι, είναι καινούργια. Τι πρέπει να αποδομήσουμε? Ένας εκπαιδευτικός, μία καθηγήτρια, η οποία διαχωρίζει, ας πούμε, τις δραστηριότητες στο σχολείο σε αγορίστικες και κοριτσίστικες. Λέγοντας, για παράδειγμα, τα αγόρια τώρα θα βγουν έξω να παίξουν, π.χ. ποδόσφαιρο, και τα κορίτσια θα μείνουν μέσα να ζωγραφίσουν. Τι κάνει με αυτόν τον τρόπο? Πρώτον, αποτρέπει ένα αγόρι από το να μείνει μέσα να ζωγραφίσει. Γιατί το αποτρέπει το αγόρι? Γιατί αν το αγόρι τολμήσει και μείνει μέσα, είναι πιθανό τα υπόλοιπα αγόρια να το πούνε κοριτσάκι. Ότι μένει με τα κορίτσια και ζωγραφίζει. Αυτό δεν περιορίζει την ολόκληρη ανάπτυξη της προσωπικότητας του συγκεκριμένου αγοριού, το οποίο επιθυμεί να ζωγραφίσει αντί να παίξει ποδόσφαιρο? Φυσικά, και εγώ προσωπικά βρίσκω ακόμα δυσκολότερο το άλλο. Το κοριτσάκι που δεν θα θέλει να ζωγραφίσει και θα θέλει να βγει να παίξει και εκείνο μπάλα, το οποίο φυσικά θα το πούνε, από ό,τι καταλαβαίνω, αγοροκόριτσο ή κάτι τέτοιο. Αγοροκόριτσο θα το πούνε, αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι είναι χειρότερο για ένα αγόρι να το πούνε κοριτσάκι από ότι για ένα κορίτσι. Σύμφωνα με τα στερεότυπα που έχουμε. Να το πούνε αγοροκόριτσο. Έτσι. Τώρα υπάρχει βέβαια και ένας πυρήνας που πραγματικά καίει, η ομοφοβία και η τρανσφοβία στην κοινωνία και το σχολείο. Εδώ τώρα πώς το προσεγγίζετε αυτό? Και βασικά αυτό, από ό,τι είπατε πριν, είναι ενότητα για ενηλίκους, αν κατάλαβα σωστά. Προτείνεται ως ενότητα που μπορεί να αναπτυχθεί σε απογευματινή συνάντηση με γονείς και εκπαιδευτικούς. Έχετε δίκιο. Καταρχήν, δεν ξέρω, γνωρίζουμε και την ομοφοβία και την τρανσφοβία. Ομοφοβία δεν είναι μία απλή... κάτι απλό. Δεν φοβόμαστε τους ομοφυλόφιλους. Ναι, είναι μία απέχθεια και αποστροφή απέναντι σε άτομα τα οποία τυχαίνει να έχουν διαφορετικό σεξουαλικό προσανατολισμό ή νομίζουμε εμείς ότι έχουν διαφορετικό σεξουαλικό προσανατολισμό με βάση τα στερεότυπα φύλου. Και τρανσφοβία είναι η αντίστοιχη απέχθεια που νιώθουν κάποια άτομα απέναντι σε άλλα τα οποία δεν μπορούν να ταυτιστούν, αδυνατούν να ταυτιστούν με το φύλο που τους έχει αποδοθεί το βιολογικό τους φύλο. Υπάρχουν αυτά τα άτομα. Εκτός αν κλείσουμε τα μάτια και πούμε ότι δεν υπάρχουν. Αν λοιπόν τα έχουμε ανοιχτά και θεωρούμε ότι υπάρχουν, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε επιθέσεις βίας, εκφοβισμό που δέχονται αυτά τα άτομα στο σχολείο και όλες τις δυσκολίες και διακρίσεις τις οποίες υφίστανται. Στο σχολείο δεν έχουν δεν έχουν θέση οι διακρίσεις. Σεβόμαστε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτό είναι δεδομένο, φαντάζομαι, και σεβαστό. Τώρα, φτάνοντας και στο τέλος λίγο αυτής της συζήτησής μας, είναι τελικά τα παιδιά όριμα σε αυτές τις ηλικίες για να συμμετέχουν σε δραστηριότητες που αφορούν τη θεματική εβδομάδα, έτσι όπως την περιγράψαμε και την αναλύσαμε ως τώρα? Τα παιδιά πιστεύω ότι είναι πάντα όριμα να συμμετέχουν σε δραστηριότητες που τα αφορούν άμεσα. Το θέμα είναι να είμαστε έτοιμοι εμείς να προσεγγίσουμε αυτά τα θέματα και να έχουμε ευαισθησία και σοβαρότητα κατά την προσέγγισή τους. Σε αυτό πολλές φορές χρειάζεται και ιδιαίτερη επιμόρφωση
και επαφή με ειδικούς, οι οποίοι θα μας εξηγήσουν με έναν τρόπο πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε αυτά τα θέματα με τους μαθητές και τις μαθήτριες. Πάντως η αλήθεια είναι ότι τώρα, επειδή μιλήσαμε αρκετά για την ομοφοβία, ότι αν ένα σχολείο είναι δημοκρατικό, αν τα παιδιά έχουν μάθει να σέβονται το διαφορετικό, όποια μορφή και αν παίρνει αυτό, και τα ανθρώπινα δικαιώματα, και μεγαλώνουν σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι και αυτό δημοκρατικό και ειρηνικό, τότε ίσως δεν θα χρειαζόταν να έχουμε επιμέρους επιμορφώσεις ή και θεματικές εβδομάδες που να αγγίζουν τις επιμέρους διακρίσεις. Οπότε δεν θα χρειαζόταν, δηλαδή, αν οι μαθητές σεβόντουσαν ό,τι διαφορετικό έβλεπαν, δεν θα χρειαζόταν κάθε φορά να γίνεται παρέμβαση υπέρ ενός ομοφυλόφιλου, υπέρ ενός μετανάστη, υπέρ μιας γυναίκας, υπέρ ενός πρόσφυγα ή υπέρ οτιδήποτε. Είναι δεδομένο. Είναι, τα ανθρώπινα δικαιώματα ισχύουν για όλους, όχι για κάποιους μόνο. Μακάρι να φτάσουμε στο σημείο να δούμε, κυρία Τσεκούρα, το σχολείο να είναι σε αυτό το βαθμό και να μην χρειάζεται τέτοια πράγματα. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στο σημερινό social, στο πρώτο μέρος του σημερινού social. Γιατί, κυρίες και κύριοι, σήμερα το social έχει δύο μέρη. Στο δεύτερο μέρος, που θα ακολουθήσει αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα που έρχεται τώρα, θα είναι μαζί μας η κυρία Φιλίππα Διαμάντη, η οποία είναι εκπαιδευτικός και κοινωνιολόγος, και πολλά περισσότερα ακόμα που θα τα πούμε αμέσως μετά.